Καλησπέρα, Αντώνη. Τι είναι αυτό που σου αρέσει στην καθημερινότητά σου? Στα βαθιά. Η καθημερινότητά μου. Το ότι είναι δική μου, το ότι είναι αυτό που έχω καταφέρει να είναι έτσι όπως την θέλω και όπως πιθανότατα στα μάτια κάποιου τρίτου πολύ πολύ βαρετή, αλλά το πιο πολύτιμο στοιχείο είναι ότι είναι ακριβώς όπως την θέλω. Και αυτό θέλει πολύ κόπο και θέλει και αρκετές θυσίες για να το πετύχεις. Να περνάς τη μέρα σου από την αρχή μέχρι το τέλος όπως θέλεις εσύ, με τους δικούς σου όρους. Δεν είναι ακριβώς εύκολο πάντα. Αυτό το έχεις πάντα στο με τους δικούς σου όρους να διεκδικήσει ή προέκυψε στην πορεία? Συνειδητά σίγουρα προέκυψε. Αλλά σε ηλικίες που δεν έχεις τέτοια συνείδηση, εγώ είμαι αυτός και θα κάνω αυτό γιατί έτσι θέλω. Έκανα πράγματα τα οποία φανέρωναν μία μαχητικότητα, μία επαναστατικότητα, σίγουρα μία αντισυμβατικότητα. Πήγαινα κόντρα στις επιταγές της οικογένειας σε κάποια θέματα. Δεν θα έπρεπε να κάνει το καλό παιδί. Οπότε το καλό παιδί έγινε πολύ συχνά μαύρο πρόβατο. Αλλά εγώ συνέχισα να κάνω αυτά που θέλω. Και όχι πάντα εγωκεντρικά πράγματα, όχι πάντα για την πάρτι μου κάνω κάτι που εγώ θέλω, γιατί εγώ, ξέρεις, πώς να το πω, στραβόξυλο και την παρτάρα μου μόνο. Και πράγματα που είχαν να κάνουν με άλλους ανθρώπους, που θεωρούσα εγώ ότι κάτι δεν έπρεπε να είναι έτσι, ή όταν μου λέγανε ότι πρέπει να κάνεις εκείνο ή πρέπει να ακολουθήσεις αυτή την πορεία. Και εγώ έλεγα όχι, γιατί δεν το βλέπω ως κάτι σωστό και θα κάνω. Αυτό πολλές φορές με έβαλε σε μπελάδες, προφανώς, και επίσης έδειξε σε κάποιους άλλους ανθρώπους ότι αυτό το πιτσιρίκι δεν χαρίζεται ακριβώς και πρέπει να κερδίσεις δεν σου χαριστεί επειδή έτσι. Επειδή είμαστε συγγενείς ή επειδή είμαστε φίλοι ή επειδή... Αυτό όμως έγινε κατά λάθος. Ή τέλος πάντων δεν ξέρω τι είναι. Είναι η ανατροφή σου, είναι πράγματα που έχεις ακούσει από τη μαμά και από τον μπαμπά, που είναι πολύ σημαντικά. Όταν είσαι 10 ή 12 χρονών και λες πράγματα τα οποία βγαίνουν από το πουθενά, και αργότερα εξελίσσονται σε ένα χαρακτήρα με πιο συνειδητές επιλογές, από κάπου προκύπτει. Κάποιος κάπου σε δίδαξε κάτι. Δεν έγινε από μόνο του ως εκθαύματος. Τι αξιολογείς ότι κέρδισες και τι αξιολογείς ότι έχασες ή χάνεις όταν είσαι ένα παιδί? Όπως είπες, χρησιμοποιείς νομίζω τη φράση «δεν θα τα βγάλεις». Ποια λέξη είπες? Δεν χαρίζεσαι. Ναι. Προφανώς, κοίταξε, έως μία ηλικία και έως ένα βαθμό που υπάρχουν ακόμα ισορροπίες οικογενειακές και συμβατικές σχέσεις και όλα γενικώς πάνε καλά και ομαλά και δεν τα έχουμε κάνει σαλάτα ακόμα, είναι πάρα πολύ καλά. Είσαι αυτός που δεν χαρίζεται σε κανέναν, είσαι αυτός που δεν χαϊδεύει τα αυτιά κανενός, σε εκτιμούν για αυτά τα πράγματα. Και κάποιοι μπορεί να κοκορεύονται κιόλας ότι ξέρεις, ο Αντώνης, αυτό, ξέρεις, wow. Ναι, παίρνουν credit για αυτό που εσύ αντιπροσωπεύεις. Όταν μετά όμως τα πράγματα δυσκολεύουν και μπαίνει στο παιχνίδι η ομοφυλοφιλία, ξέρω εγώ, η οροθετικότητα, ποιος είναι ο γκομενός μου ή ποιον θέλω να παντρευτώ κτλ. Που εκεί οι άνθρωποι δεν πολύ γουστάρουν. Εκεί πρέπει λίγο να συγκρουστείς. Οι περισσότεροι άνθρωποι εκεί πέρα δεν συνεχίζουν στο ίδιο μοτίβο
ο Αντώνης δεν χαρίζεται. Εκεί όταν τους ξεβολεύεις πια τόσο όσο ένιωθαν άνετα πριν, να είσαι ο λίγο διαφορετικός, ο λίγο αυτό. Ήταν οκ, ήταν ανεκτό. Όταν ξεβολεύτηκαν και έχασαν την τάξη και την ηθική την οποία είχαν μέχρι εκείνη τη στιγμή, άρχισαν να μην περνάνε καλά. Και εκεί υπήρξαν απώλειες πολλές. Δηλαδή, έχω πλέον απολέσει το 90% της ευρύτερης οικογένειάς μου, δεν μου μιλάει. Και απλώς έγινε αυτό που συνέβαινε, εγώ ήξερα συμβαίνει με άλλους ανθρώπους, με παλιούς φίλους, ξέρω εγώ, ή συμφοιτητές. Απλώς χαθήκαμε. Πολύ βολικά και πολύ ανέξοδα και ανώδυνα. Απλώς χαθήκαμε. Σταματάς να παίρνεις τηλέφωνο, να στέλνεις μήνυμα και εξαφανίστηκαν όλοι. Μα όλοι όμως. Σαν έφηβο αγόρι ή και νωρίτερα είχες ακούσει κάτι στον οικογενειακό περίγυρο ή την οικογένειά σου για το κομμάτι της ορατοτικότητας, ή ήταν κάτι που δεν υπήρχε οποιαδήποτε αναφορά? Όχι. Στην εφηβεία μου και στα πρώτα μου ενήλικα χρόνια, οι αναφορές στον HIV ήταν ο Freddie Mercury, άντε κανένας Andy Warhol, Νουρέγεφ, μέχρι εκεί, ο Ιόλας. Billy Bo. Billy Bo αργότερα άκουσα για αυτόν. Μου έκανε πάντα εντύπωση στο γιατί δεν είχα ακούσει ποτέ για τον εγχώριο superstar οροθετικό, ενώ ήξερα για τον Ιόλα, ας πούμε, που βέβαια Έλληνας και Ιόλας, αλλά είχε μια πιο international ενδεχομένως, ή ξέρω εγώ για τον Warhol ή για τον Ιούρα. Γιατί δεν ήξερα για τον Billy Bob και έμαθα, ξέρω εγώ, φοιτητής για τον Billy Bob. Η σκέψη ήταν μονίμως, γιατί βέβαια μας μαθαίνουν, τους γκέι, ότι είμαστε ομάδα υψηλού κινδύνου. Άρα, οι πρώτες μου αναμνήσεις από την γκέι ζωή μου είναι ο φόβος να μην γίνω κι εγώ ένας από αυτούς. Ένας φόβος τον οποίο όταν τον εξέφραζες στον straight φίλο σου, το ακύρωνε το φόβο σου αυτός κάτι ασήμαντο και ανούσιο, ανάξιο λόγου, γιατί βέβαια είναι κάτι τελείως άγνωστο σε εκείνον. Το ότι το σεξ παίζει πάρα πολύ να είναι επικίνδυνο για σένα. Πώς βιώνεις όταν υπάρχει το κομμάτι του HIV και κάποιος μένει μόνο σε αυτήν την ταυτότητα και ακυρώνει την υπόλοιπη προσωπικότητα? Δηλαδή βλέπει μόνο τον HIV. Εντάξει, το κάνουμε πολύ αυτό οι άνθρωποι. Είναι δύσκολο να ξεχωρίσεις. Εγώ το ομολογώ. Είναι δύσκολο να ξεχωρίσεις τον υπόλοιπο άνθρωπο από κάτι major που έχει. Είναι ο Αργύρης ή ο Αντώνης είναι περισσότερο από τον γκέι Αντώνη και τον γκέι Αργύρη. Εγώ δεν είμαι πολύ σίγουρος για το αν υπάρχει πολύ περισσότερο από κάτι το οποίο με ορίζει και με εξουσιάζει και με βασανίζει και είναι υπέροχο και όλα αυτά. Ο HIV είναι κάπου εκεί και αυτό. Ο στόχος όμως είναι να μην είναι στο προσκήνιο όλη την ώρα. Δηλαδή, του δίνουμε λίγη σημασία σήμερα και συζητάμε 5 πράγματα, ναι, αλλά ο στόχος ο δικός μου και θεωρώ του κάθε οροθετικού που θέλει να ζήσει καλά με τον HIV, πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι ο HIV, να είναι δομικό στοιχείο του ποιος είσαι, αλλά να είναι ταυτόχρονα και να είναι μια υποσημείωση, να είναι στα ζήτητα. Είναι παρανομαστής όλων όσων είσαι, πρεσβεύεις,
πιστεύεις και όπως το είμαι γκέι, το ότι είμαι ερωθετικός είναι πια κομμάτι του εαυτού μου. Έχει πολύ ενδιαφέρον ένα ντοκιμαντέρ που είχε κάνει ο Στίβεν Φράι για την διπολική διαταραχή και ρωτούσε ανθρώπους που έχουν ταλαιπωρηθεί αφάνταστα στη ζωή τους, έχουν κάνει απόπειρες ακτοδονίας κτλ. Εάν υπήρχε ένα κουμπάκι και μπορείς να το πατήσεις, θα ήθελες να μην έχεις την... Και σχεδόν όλοι είπανε όχι. Οπότε κάτι το οποίο έχει γίνει τόσο πολύ μέρος του εαυτού σου, δεν νομίζω ότι μπορείς να φανταστείς τον εαυτό σου χωρίς αυτό ή τι άλλο υπάρχει πέρα από αυτό. Αλλά να μην κάνει παιχνίδι αυτός. Δηλαδή, αυτό που τον πρώτο καιρό όταν έχεις διαγνωστεί είναι η πρώτη σου και η τελευταία σου σκέψη κάθε μέρα. Αυτό πρέπει να του κόψεις κάποια στιγμή τον αέρα και να κάνεις εσύ κουμάντο. Αυτός είναι ο στόχος. Αυτό πιστεύω ότι είναι εφικτό, αλλά είναι και κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο και ψυχοφθόρο και είναι μια, χωρίς ίχνος υπερβολής, είναι μια καθημερινή μάχη. Ειδικά όταν υπάρχουν άνθρωποι που σε έχουν απορρίψει γι' αυτό, ειδικά όταν έχεις ακούσει ασχήμιες γι' αυτό, όταν έχεις υποστεί διακρίσεις, είναι κάτι το οποίο γίνεται, αυτό που λέγαμε πριν, γίνεται πια συνειδητή επιλογή, το αν εγώ θα κάνω αυτό και θα πω αυτό, ή για να τα έχω καλά με τους άλλους, θα κάτσω στα αυγά μου και δεν θα πω τίποτα. Εγώ τα έκανα λίγο μελέτα από την πρώτη μέρα. Τι σημαίνει μελέτα, δηλαδή, ενώ από τη στιγμή της διάγνωσης πρώτη μέρα ή από τη στιγμή που αποφάσισες να... Από τη στιγμή που αποφάσισα ότι το οποίο ήρθε σχετικά νωρίς μετά τη διάγνωση. Και συμπτωματικά έγινε εξαιτίας του Ζακ, τον οποίο δεν γνώριζα, σαν ακτιβιστή, δεν είχα ιδέα ποιος είναι. Και τον είδα σε ένα site, πώς το λένε, σε ένα dating site. Και ήταν άουτος οροθετικός. Και η πρώτη μου σκέψη ήταν τι ώρα αγόρι, μιλάμε τώρα για πριν 15 χρόνια. Και η δεύτερη σκέψη μου ήταν γιατί δεν το έχω κάνει εγώ αυτό ήδη. Αυτό που σου έλεγα πριν, ότι κάτι είχε το παιδάκι και από πριν μέσα του. Δηλαδή, δεν το έκανα πρώτος, αλλά όταν το είδα, είπα γιατί δεν το έχω κάνει αυτό ήδη. Δηλαδή, κάτι μέσα μου είπε, έχεις αργήσει κιόλας. Και την ίδια ώρα που είμαστε με ένα ανοιχτό παράθυρο με τον Ζακ, άγνωστο σε μένα και μου ρίχνει την πιο κομψή χιλόπιτα όλων των εποχών, την ίδια ώρα είμαι εγώ σε όλα μου τα προφίλ και το κάνω με τη φάτσα μου και τον HIV, την ίδια στιγμή. Και μάλιστα χωρίς να διστάσω και να σκεφτώ μα αν το δει και τα λοιπά, την ίδια στιγμή. Μετά από μερικά χρόνια βρήκα δουλειά στη Θετική Φωνή και τότε άρχισα να δίνω συνεντεύξεις και η πρώτη ήταν με ξεσκριμμένες φάτσες και τα λοιπά, λίγο 80's και δεν βγήκε καλό και είπαμε δεν θα το ξανακάνουμε αυτό, ή φάτσα ή τίποτα. Και δεν μου βάλει κανείς το μαχαίρι στο λαιμό. Δηλαδή είμαστε ξεκάθαροι, ήταν τελείως δική μου η απόφαση. Και επειδή η συνέντευξη που βγήκε με κρυμμένο το πρόσωπο ήταν τελείως από μια άλλη δεκαετία και ήταν κάτι το οποίο πήγαινε και κόντρα σε αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Εμείς θέλαμε να σπάσουμε το στίγμα, να σπάσουμε τα στερεότυπα και έβγαινα εγώ με κρυμμένη τη φάτσα, δηλαδή τελείως λάθος μηνύματα. Εντάξει, σε μια διαδικασία... Και την επόμενη φορά ήταν πια... ο Αντώνης Παπάζογλου, από Θετική Φωνή, πάρε και μια φωτογραφία. Και αυτό άρχισε να συμβαίνει ξανά και ξανά και ξανά, οπότε άρχισαν να το μαθαίνουν άνθρωποι. Μετά ήρθε η τηλεόραση, η οποία με μερικές τρικλοποδιές των δημοσιογράφων, τέλος πάντων να μην μακρηγορήσουμε, βγήκε στη τηλεόραση με τρόπο που δεν θα έπρεπε και το μάθαν οι πάντες. Πώς διαχειρίστηκες το κομμάτι της διάγνωσης όταν το άκουσες?
Και πώς, και αν ήρθαν τα στερεότυπα, αν έχεις κάποια στερεότυπα που ήρθαν και πώς τα διαχειρίστηκες. Η διάγνωση μου δεν ήταν ακριβώς η πιο συνηθισμένη. Και θα εξηγηθώ, δεν είμαι κανένα ψώνιο. Αφενός είχα την τύχη να έχω 2 καλούς φίλους την εποχή εκείνη, που ήταν ήδη θετικοί. Οπότε, σε μια εποχή που δεν είχαμε τη γνώση που έχουμε τώρα και που εξακολουθούσε να είναι λίγο πιο τρομακτικό και λίγο πιο, όχι θανατική καταδίκη, αλλά εν πάση περιπτώσει σίγουρα δεν ήταν τα πράγματα τόσο light όπως είναι τώρα. Αλλά ήταν ήδη σε μια εποχή που οι άνθρωποι ζούσαν κανονικά, ήταν υγιείς, έπαιρναν τα φάρμακά τους, δούλευαν, ταξίδευαν κτλ. Οπότε είχα ανθρώπους κοντά μου που τους έβλεπα ότι δεν έχουν κάτι, δεν είναι άλλοι, ας πούμε. Θα ζήσεις κι εσύ, οκ, μια χαρά. Το ένα ήταν αυτό. Το άλλο ήταν ότι ο πατέρας μου ήταν άρρωστος εκείνη την περίοδο και πέθαινε. Και όταν λέμε πέθαινε, ξέραμε ότι θα πεθάνει και τα έφερε έτσι σκρόφα η μοίρα και πέθανε την επόμενη μέρα της διαγνωσής μου. Αυτό, δηλαδή εγώ γύρισα σπίτι άυπνος από το νοσοκομείο γιατί δεν είχα κοιμηθεί το προηγούμενο βράδυ, όχι από την αγωνία, να πάω να πάρω τα αποτελέσματα πρωί-πρωί και γύρισα σπίτι, ξεράθηκα και την άλλη μέρα το πρωί πέθανε ο μπάσο. Που όμως το περιμέναμε. Το ότι έγινε την άλλη μέρα όμως είχε το πλεονέκτημα για μένα το ότι έβαλε τα πράγματα στην σωστή τους διάσταση. Ότι το HIV είναι ψηλό τίποτα. Αυτό βέβαια έκρυβε και μια παγίδα. Δηλαδή από το πώς διαχειρίστηκα την οροθετικότητα στην αρχή ήταν καλά, γιατί μπαμπάς, δηλαδή ξύπνησα την πρώτη μέρα που είχα διαγνωστεί και έπρεπε να φτιάξω τις βαλίτσες για να πάω σε κηδεία. Αυτό φανταστικό για τον HIV, δηλαδή και για τους πρώτους 6 μήνες δεν ασχολιόμασταν με τίποτα άλλο, με μνημόσυνα. Οπότε ο HIV ήταν λίγο στα αζήτητα. Και πάλι όχι δεν υπάρχει, δεν ασχολούμαστε, αλλά ήταν υποσημείωση, εκεί που θα έπρεπε πάντα να είναι. Με τη διαφορά ότι όπως μαθαίνουν όλοι αργά ή γρήγορα, όταν μαθαίνεις ότι έχεις HIV, υπάρχουν 2 μεγάλες κατηγορίες ανθρώπων. Αυτοί που κλατάρουν στην αρχή ή νωρίς και αυτοί που κλατάρουν με χρονοκαθυστέρηση. Εγώ λοιπόν, λόγω και των υπολείπων συνθηκών, κλάταρα με χρονοκαθυστέρηση. Η παγίδα εκεί είναι ότι πιστεύεις ότι, εντάξει, αφού ένα εξάμηνο την έβγαλα ζάχαρη, όλα καλά με τον HIV. Και γίνεται μετά κάτι άσχετο, τελείως άσχετο με όλα αυτά, και σου θυμίζει ότι έχεις και αυτό να αντιμετωπίσεις. Το οποίο είναι τρομακτικό, αλλά εσύ δεν του έχεις δώσει την αντίστοιχη σημασία γιατί έχεις κάτι άλλο πιο τρομακτικό να ασχοληθείς, το οποίο εξακολουθεί να είναι κάτι το οποίο θα καθορίσει όλη σου τη ζωή, θα καθορίσει τη σεξουαλική σου ζωή, θα καθορίσει την συναισθηματική σου ζωή. Και αυτό το πιστεύω πραγματικά χωρίς σύγχρονος μελοδραματισμό. Δεν πιστεύω ότι θα είχα τον ίδιο άνθρωπο κοντά μου, εάν δεν ήταν ο HIV. Δηλαδή, όλοι οι άνθρωποι που πέρασαν στο μεταξύ και είπαν «Α, μου αρέσεις πάρα πολύ, με την HIV δεν το έχω» και πήγαν από εκεί, ή κάποιοι άλλοι οι οποίοι το είδαν online και είπαν «Ωραίο παιδί, αλλά τζιζ», μπορεί τα πράγματα να είναι πολύ διαφορετικά. Οπότε, ναι, αυτή ήταν η εμπειρία μου με τη διάγνωση. Όχι ακριβώς textbook, αλλά έτσι έγινε. Και μετά, όταν ήρθε το κομμάτι πέρασε το κομμάτι του πένθους, όσον αφορά τον μπαμπά, ναι. Και με μια αφορμή σημαντική, όχι, ήρθε το κομμάτι του HIV σε λίγο πιο ρεαλισμό. Πώς το διαχειρίστηκες? Δηλαδή, θέλω να πω, εκεί υπήρχαν καθόλου στερεότυπα που είχες για τον HIV πριν, παρόλο που είχες κοντά σου ανθρώπους, ή επειδή ακριβώς είχες τη γνώση του τι συμβαίνει στη σημερινή εποχή ακριβώς με τους φίλους σου κάπως? Πέρασε πολύς καιρός για να συνειδητοποιήσω ότι
Χρονικά, όπως έγιναν τα πράγματα, 6 μήνες μετά εγώ απλώς κλάταρα. Έβγαινα με ένα παιδί τότε και χώρισα και είχα πέσει πάλι στην παγίδα να πιστέψω ότι τι θεία τύχη, είμαι οροθετικός και βρήκα και εγκόμενο, άρα όλα καλά. Πάλι κάτι είχε γίνει εύκολα και ανώδυνα και εγώ πίστεψα ότι όλα καλά θα πάνε και δεν πήγανε. Εκεί λοιπόν που χώρισα και κλάταρα, η απορία ήταν γιατί κλάταρα τώρα όταν διαγνώστηκα με HIV, πέθανε ο πατέρας μου και τώρα τι για το κολόπεδο, ας πούμε, Αυτό που δεν κατάλαβα είναι, θα μου πεις προφανές δεν είναι ότι σε βρίσκει αργότερα. Ναι, γιατί από τα δύο όμως εγώ κλάταρα ή ήταν και για τα δύο μαζί. Και αυτό που κατάλαβα με περίπου μια δεκαετή καθυστέρηση είναι ότι αυτό που έχει συντελεστεί μέσα μου, και θα προσπαθήσω να το πω όσο λιγότερο δραματικά γίνεται, είναι ότι έχουν πάρα πολύ, επειδή έγιναν με απόσταση 24 ώρου τα δύο γεγονότα αυτά, ο θάνατος του πατέρα μου και η HIV διάγνωση. Κάτι που έτσι κι αλλιώς η HIV διάγνωση και κάθε χρόνια νόσος, κάθε χρόνιος ασθενής θα σου πει τα ίδια πράγματα, ότι συνειδητοποιείς ότι η ζωή είναι μία και ότι κοιτάζεις λίγο να ζεις πιο πολύ για το σήμερα και να μεγιστοποιείς την ικανοποίηση από το χρόνο και όλα αυτά τα ωραία, τα οποία επίσης ψευδώς πιστεύεις ότι τα κάνεις και από πριν, έτσι. Τα λέμε και αυτά. Νομίζεις ότι τα έχεις όλα τακτοποιημένα κτλ. Παπάρια. Το γεγονός ότι προκλήθηκε αυτές οι συνειδητοποιήσεις προκλήθηκαν και ή ενισχύθηκαν ή επιταχύνθηκαν από το θάνατο του πατέρα μου. Έχει κάνει τον HIV και το θάνατο του πατέρα μου πάρα πολύ ένα διαδικό σύστημα, το οποίο είναι συνεχώς, είναι αυτά τα δύο πράγματα μαζί. Δεν μπορεί να είναι το ένα ξεχωριστά από το άλλο. Δεν είναι έχω να ασχοληθώ με τον HIV, έχω να ασχοληθώ με το θάνατο του πατέρα μου που έφυγε πρόωρα και άδικα και πάνε πακετάκι αυτό. Και όσο πακέτο είναι το ένα και είναι και το άλλο, τότε είναι 100 φορές πιο δύσκολο και τα δύο μαζί. Ξαναλέω, χωρίς μελοδραματισμό. Αυτό το οποίο συντελείται είναι μία μόνιμη υπενθύμηση της θνητότητας, της στρατότητας, της ασθένειας. Δεν πανάσει όσο υγιής και δυνατός και ρωμαλαίος και τα φάρμακα να είναι φανταστικά και να είναι καλή η υγεία σου, που είναι καλή η υγεία μου γενικότερα. Έχεις μονίμως έναν φόβο να μην αρρωστήσεις, γιατί αν αρρωστήσεις μπορεί να πεθάνεις. Και κάποια αυτά δεν είναι και στο μυαλό σου μόνο, επειδή πέθανε ο μπαμπάς σου κιόλας. Δηλαδή, οι οροθετικοί π.χ. κάνουμε εμβόλια κάθε χρόνο γρίπης, σαν παππούδια. Είμαστε ανοσοκατεσταλμένοι. Δεν είναι τελείως φαντασιακό όλα αυτά. Κάνουμε κάθε 4 χρόνια εμβόλια πνευμονίας. Κάνουμε εμβόλια για ερπιτά ζωστήρα. Κάνουμε εμβόλια, πολλά εμβόλια. Πέρυσι έκανε καμιά 12. HPV, ερπιτά ζωστήρα, COVID. Κάνουμε ακόμα COVID εμβόλια. Πρέπει όσο μπορούμε να προφυλασσόμαστε από το να αρρωστήσουμε. Γιατί αν αρρωστήσουμε, θα αρρωστήσουμε χειρότερα από άλλους ανθρώπους κατά κανόνα, θα κάνει περισσότερο καιρό να το ξεφορτωθείς και μπορεί και να σε στείλει κιόλας. Οπότε, όσο μπορείς να φυλάγεσαι για να μην αρρωστήσεις. Αυτό σε κάνει να φοβάσαι λίγο να αρρωστήσεις. Επίσης, αν έχεις αρρωστήσει μερικές φορές και έχεις σχεστεί απάνω σου από το φόβο σου, αυτό το θυμάσαι, μένει μαζί σου. Οπότε, και παράλληλα είναι και έχεις έρθει λίγο μούρι με το θάνατο, δεν είναι ο δικός σου, είναι του μπαμπά σου, είναι του ενός κοντινού σου ανθρώπου, είναι ένας ανθρώπου που εκτιμάς και αγαπάς. Και έρχονται αυτά τα δύο και κάθονται πακετάκι. Οπότε είναι ζώρικο. Κάνει την ανάμνηση του πατέρα πολύ δύσκολη, κάνει την νοσταλγία πάρα πολύ δύσκολη διαχειρίσιμη. Αν είναι ένας καλός άνθρωπος και ένας αξιόλογος άνθρωπος που έφυγε, γιατί αν ήταν ένας άνθρωπος
που δεν μας πολύ ένοιαζε, όπως όλοι οι φίλοι που έχουν μείνει μετά από αυτόν, δεν θα μας ένοιαζε, αλλά ήταν ένας καλός άνθρωπος. Ήταν ένας αξιόλογος άνθρωπος. Οπότε, η δική μου η οροθετικότητα αυτό τη δυσκολεύει. Το ότι απέκτησε μία επιπλέον δυσκολία με το ότι μου έδωσε έναν φόβο του θανάτου και της ασθένειας που προσωποποιείται και στο πρόσωπο του πατέρα μου και το οποίο τα κάνει τα πράγματα πολύ δύσκολα. Φοβάμαι επίσης αφάνταστα πάρα πολύ μην αρρωστήσει ο δικός μου σύντροφος, ο οποίος ως κλασικός άντρας δεν προσέχει καθόλου την υγεία του. Δηλαδή, εγώ τρέχω στους γιατρούς και κάνω προληπτικές εξετάσεις συνέχεια. Οπότε, ό,τι παθαίνω το προλαμβάνουμε και κάνουμε εξετάσεις προληπτικές 2 φορές το χρόνο κτλ. Ενώ εκείνος ο κλασικός άντρας, αν δεν πονέσει, δεν πρόκειται να πάει σε γιατρό. Οπότε, εσύ χέζεσαι από το φόβο σου, μην πάθει κάτι. Γιατί έτσι ακριβώς είναι ο πατέρας μου. Δεν πατούσε στο γιατρό παρά μόνο όταν ήταν πολύ αργά. Θα έλεγα ότι αν μπορούσα να συνοψίσω το μεγαλύτερο πρόβλημα της ζωής με τον HIV είναι αυτό, ότι είναι ο φόβος, που μπορεί για τον καθένα να είναι πολύ διαφορετικό πράγμα. Για άλλους οροθετικούς φόβους είναι μην το μάθουν για μένα. Εγώ το ξεπέρασα λίγο αυτό, ξεχύλωσα λίγο, οπότε δεν είναι... Αλλά ο φόβος μην αρρωστήσεις, μην πεθάνεις, παραμένει ο ίδιος. Είναι ο ρόλος ενός οροθετικού να περνάει όλες τις πληροφορίες, να καθησυχάζει το περιβάλλον του, να ενημερώνει, να αναλάβει και ένα ρόλο φροντιστή με την έννοια ή όχι, ή ως ένα βαθμό. Πάντα λέγαμε στους οροθετικούς που ερχόντουσαν, που είχαν διαγνωστεί πρόσφατα και από κάποιο είδους ενοχή ή ένα αίσθημα χρέους που ένιωθαν ότι έπρεπε να το πούνε στην οικογένειά τους πολύ σύντομα, τους λέγαμε ότι μπάστα λίγο, στους ανθρώπους που θα το πεις θα χρειαστούν υποστήριξη. Και εσύ δεν είσαι στη θέση να τους τη δώσεις αυτή τη στιγμή. Άσε να περάσει λίγος καιρός, να κάνει ο HIV το κομμάτι του λίγο με σένα, να σηκώσεις κεφάλι και να πετύχεις αυτά που λέγαμε πριν, να μην είναι η πρώτη και τελευταία σκέψη κάθε μέρα. Όταν θα πετύχεις να μην είναι η πρώτη και τελευταία σκέψη κάθε μέρα, σημαίνει ότι είσαι καλό δρόμο. Σημαίνει ότι θα αφήνεις χώρο για άλλα πράγματα. Εκεί μπορείς να πεις ότι ναι, είναι μια νέα εποχή, μπορείς να το πεις, αν πρέπει να το πεις, οπωσδήποτε για κάποιο λόγο που δεν πιστεύω ότι πρέπει να το λες από παντού, αλλά βάζει το συστηνό στο οικογενειακό σου περιβάλλον, γιατί δεν τους προσφέρεις κάτι, δεν τους κάνεις καλό. Οπότε, ναι, όταν τελικά το ανακοινώσεις σε κάποιον άνθρωπο, θα πρέπει να παράσχεις και πρώτες βοήθειες ελαφρώς, στην αρχή. Και ακριβώς και πρέπει να είσαι εσύ καλά λίγο μέσα σου, γιατί πρέπει να πείσεις τον άλλο ότι είσαι καλά. Το οποίο τον πρώτο καιρό δεν μπορείς να τον πείσεις ότι είσαι καλά. Άμα σε βλέπει ότι είσαι ένα ρετάλι, καθόλου δεν θα πιστεί ότι είσαι καλά. Άρα θα περάσει αυτός ο άνθρωπος, θα αγωνιά για σένα, θα έχει το δικό του φόβο και θα έχει και φόβο και στεναχώρια για σένα, για λογαριασμό σου. Ενώ αν είσαι λίγο πιο... τα έχεις λίγο πιο τακτοποίηση, μπορείς να πεις στον άλλο εξής κάτι, παίζει αυτό, αλλά το έχουμε και γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο όλα θα πάνε καλά και δεν χρειάζεται να ανησυχείς. Πάλι θα ενισχύσει ο φίλος, ο καλός, ο σύντροφος, η μαμά, whatever, αλλά θα είναι κάτι που θα είναι λιγότερο έντονο, λιγότερο δυσάρεστο και τελικά θα κρατήσει πολύ λιγότερο. Είπες τη λέξη χρέος όμως. Ο οροθετικός δεν έχει κανένα χρέος γενικότερα. Ξεφορτωθείτε μας, όλοι σας. Δεν χρωστάει ο οροθετικός τίποτα σε κανέναν.
δική μου πεποίθηση προσωπική είναι ότι με το χρόνο και σε συνάρτηση με αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι μία διάγνωση σου δίνει έτσι μια κλωσιά στον κόλο να ζήσεις και να προσπαθήσεις να κάνεις κάτι χρήσιμο και να είναι η ζωή σου χρήσιμη, και δεν συμβαίνει σε όλους με τον ίδιο τρόπο. Μου βγήκε ίσως επειδή ακριβώς διαγνώστηκε σε μια εποχή που ακόμα υπήρχαν αυτές οι προκαταλήψεις, ότι πρέπει να χρησιμοποιήσω το χρόνο μου και να μιλάω. Ίσως υπερβολικά πολύ. Αυτό έγινε το ενδιαφέρον μου, η αποστολή μου. Αυτό ένιωθα ότι μπορούσα να κάνω κάτι, και αν υπήρχαν δύο άνθρωποι να ακούσουν και να ξεκολλήσουν από κάτι που πίστευαν με λάθος τρόπο, τότε κάτι έχουμε κάνει. Αυτό έχει ενδιαφέρον. Απευθύνθηκες, χρειάστηκες βοήθεια ή σε κατεύθυναν από το νοσοκομείο που έγινε διάγνωση σε κάποιον ψυχοθεραπευτή δεν ήθελες εσύ πώς ακριβώς λειτουργήσε? Το σήκωσες μόνος σου, πώς ένα περίγυρο, ένα περιβάλλον με ένα επιστρεπτικό πλαίσιο είχες ή πώς το διαχειριστήκες? Όχι. Και μάλιστα η διάγνωση έγινε σε δημόσιο νοσοκομείο. Η ανακοίνωση έγινε με πάρα πολύ άκομψο τρόπο, με πολύ αγενή τρόπο, με πάρα πολύ κακοποιητικό τρόπο. Και θα έπρεπε να υπάρχουν στις μονάδες, και μάλιστα προβλέπεται κιόλας από το κανονισμό λειτουργίας, θα έπρεπε να υπάρχουν ειδικοί ψυχολόγοι, whatever, στις μονάδες, και να σε αναλαμβάνουν από την πρώτη στιγμή και να... Στην πραγματικότητα είναι στις περισσότερες δεν υπάρχουν. Όχι σε όλες. Υπάρχουν κάποιες μονάδες που έχουν ψυχολογική υποστήριξη. Εγώ δεν, όπως προείπαμε, ήμουνα ψηλό OK τον πρώτο καιρό. Όταν κλάταρα κάποια στιγμή με πήρε ο γιατρός από το χέρι και με πήγε στο ψυχιατρικό, που όμως δεν είναι της μονάδας μας, είναι απλώς το ψυχιατρικό του νοσοκομείου, και με παράτησε εκεί. Και είπαν οι άνθρωποι εκεί που με εξέτασαν, ναι, πρέπει να κάνετε ψυχοθεραπεία. Επόμενο ραντεβού σε 3 μήνες. Ξέρεις, δημόσιο νοσοκομείο. Γυρνάω στον γιατρό μου, του λέω τα καθέκαστα, μου λέει ποιοι 3 μήνες. Μου λέει, εγώ διστάζω να σε αφήσω να γυρίσεις σπίτι σου απόψε. Δηλαδή, τόσο χάλια ήταν τα πράγματα. Είμαι σε φάση κατάθλιψη full. Του λέω ευτυχώς που δεν μπορείτε να με κρατήσετε, γιατί άμα με βάλεις εδώ μέσα να κοιτάζω το ταβάνι, δεν θα πάω καλά. Ενώ πάω σπίτι, θα βάλω το λάπτοπ μπροστά, θα δω 3 ταινίες σειρά, θα κάνω και 3 πακέτα τσιγάρα και θα ξελαθώ σε 6 το πρωί. Και πάρα πολύ ωραία θα περάσω. Και με έστειλε σε ιδιώτη, θέλω να μην μακρηγορούμε, με έστειλε σε ιδιώτη ψυχίατρο την επόμενη μέρα το πρωί. Με έβαλε εμβόλυμο ραντεβού 8.30 ώρα το πρωί, πριν από όλα τα υπόλοιπα ραντεβού του, γιατί θεωρούσε ότι υπάρχει κίνδυνος και να γίνει μια εκτίμηση κινδύνου, όπως τη λένε. Και επίσης ο γιατρός προτείνει ψυχοθεραπεία και λέω, ωραία τα λέτε όλοι, αλλά λίγο λεφτά δεν. Ήμουν άνεργος τότε. Και μου λέει, θα σε στείλω κάπου να κάνεις δωρεάν ψυχοθεραπεία. Και μεσολάβησε για να μπω στην Κλίμακα, που είναι μια δομή που μπορείς να κάνεις ψυχοθεραπεία δωρεάν, και στην οποία κανονικά μπαίνεις με συνέντευξη, αλλά εγώ μπήκα λίγο, σαν να είχα βίσμα. Αλλά τέλος πάντων, πήρε ο ένας γιατρός τον άλλον και είπε, θα σας στείλω ένα παλικάρι και ναι, πάρτε τον χθες. Οπότε έκατσα για ένα χρόνο και έκανα ψυχοθεραπεία εκεί. Και πήγα θέλοντας να πεθάνω και έφυγα κρατάτε με. Γιατί ναι. Δηλαδή speed τελείωση. Έφυγα και με πώς να το πω, με σύσταση από την ψυχολόγο μου. Ναι. Έχει το νου σου αυτό που έχεις πάρει τώρα, που θα τελειώσει κάποια στιγμή. Οπότε μην ανησυχήσεις, μην τρομάξεις. Κάποια στιγμή ήρθα και φρέναρα και έγινα νορμάλ άνθρωπος. Και ήταν λίγο σαν μαύρη απελπισία, ξέρεις, τελείωσε όλο εκείνο το ωραίο happy, όλα είναι υπέροχα.
και λίγο όχι πανικοβλήθηκα, αλλά μια στεναχωρία, αυτό και ένας φόβος ότι μην κυλήσεις την κατήφια και στη στεναχωρία. Φυσικά έχεις μάθει από την ψυχοθεραπεία και έχεις πάρει όλα τα εφόδια και όλους τους τρόπους για να το παλεύεις και αυτό και σου έχουν πει ένα σωρό χρήσιμα πράγματα και έχεις μάθει και εσύ και τέλος πάντων είναι κάτι που ναι, το παλεύεις πια και κάνεις δουλειά και φροντίζεις ώστε όταν δεν νιώθεις καλά να το επιτρέπεις να συμβαίνει. Αυτά επίσης δεν μαθαίνει κανένα στα παιδάκια. Ερχόντουσαν κάτι άντρακλες οροφητικοί στο γραφείο και τελείως χαμένοι. Γιατί εγώ δεν μπορώ αυτό να τα βγάλω πέρα. Και εγώ του έλεγα με πάρα πολύ, λες και ήμουν για ένας φωτεινός παντογνώστης, αλλά και ελαφρώς εκδικητικά το έλεγα, αλλά το ένιωθα όπως το ένιωθα. Γιατί η μαμά σου επέτρεψε ποτέ να μην το μπορέσει αυτό. Και βλέπεις κάτι άντρακλες 2 μέτρα να πλαντάζω στα κλάματα. Δεν έχει μάθει η Ελληνίδα. Γιατί η Ελληνίδα μάνα δεν επιτρέπει αδυναμία, δεν επιτρέπει δεν μπορώ, δεν επιτρέπει αρρώστησα και δεν μπορώ να κάνω αυτό το πράγμα σήμερα. Δεν το επιτρέπει. Δεν επιτρέπει να έχουμε κάποιο πρόβλημα και να μην μπορούμε να το δείξουμε. Δεν επιτρέπει να έχουμε μια ασθένεια και να την ξέρει ο κόσμος. Διάβαζω ένα βιβλίο αυτές τις μέρες για έναν άνθρωπο στην Ελλάδα, υπαρκτά πρόσωπα, ο οποίος μια γυναίκα που ήταν επιληπτική και στις δεκαετίες του 60 και του 70 δεν λέγανε ο μπαμπάς παπάς, η μαμά οικιακά, δεν λέγανε στους δικούς τους ανθρώπους ότι η αδερφή ήταν επιληπτική. Επιληπτική. Λοιπόν, αν δεν επιτρέψει η μαμά, η Ελληνίδα μάνα, αυτή η εγκληματική φιγούρα, με όλη αυτή την αγάπη που έχει και όλο αυτό το potential που έχει η Ελληνίδα μάνα, θα μπορούσε αν λίγο είχε κάτσει να ασχοληθεί με το... να μην είναι τέρας ταυτόχρονα, να κοιτάξει λίγο όλη αυτή την αγάπη και την αφοσίωση που έχει, να τη μετατρέψει σε κάτι πιο χρήσιμο από το να βγάζει βουτυρόπαιδα και ανεύθυνος και άντρακλες που δεν ξέρουν τα 3 της μοίρας τους όταν τους συμβαίνει. Γιατί εγώ δεν μπορώ αυτό. Μα δεν σου επιτράπει ποτέ να μην μπορείς κάτι. Οπότε σε αυτό εμένα συνοψίζεται και η ευθύνη και η προσωπική και η κρατική και του φορέα και του σχολείου και η προσωπική. Αλλά εδώ πέρα ψάχνουμε ακόμα ποιος φταίει. Βάζει άλλη ένα μικρόφωνο και περιμένει να ακούσει τον συνεντευξιαζόμενο να της πει ποιος φταίει. Εσείς ποιο πιστεύετε ότι φταίει για αυτή τη... Εσύ έκανες έναν τυπικό έλεγχο που ήσουν ένας άνθρωπος που ή είχες κάτι φόβη, είχες κάνει μία επαφή, κόλλησε το μυαλό, μία επαφή και ήθελες να κάνεις ένα τεστ. Και τα δύο συνέβαιναν. Ήμουν ένας γκέι που έκανε σεξ με διαφορετικούς ανθρώπους και έκανα τεστ κάθε εξάμηνο. Είχα κάνει 2 αρνητικά και το τρίτο βγήκε θετικό. Δεν έκανε κάτι εξωφρενικά επικίνδυνο, αλλά μεταξύ του δεύτερου και του τρίτου τεστ είχα πάει με 7 διαφορετικά τύπους, ας πούμε. Αυτό ήταν η επικινδυνότητα του πράγματος.